όντως πραγματικά πρέπει η γυναίκα να καθίσει σε ιδεατό κόσμο στον καθρέφτη, γυμνή, χωρίς κανένα εξωτερικό ερέθισμα, να μην έχει κλειδώσει την πόρτα και είναι έξω τα παιδιά ή οτιδήποτε, να μελετήσει το σώμα της, τις ατέλειές της, κατάλαβες αυτό, να θυμώσει, να κλάψει και να ζητήσει τη λύση. Η λύση μπορεί να είναι ψυχολογική, η λύση μπορεί να είναι ιατρική, η λύση μπορεί να είναι αλλαγή νοοτροπίας, όπως είπες. Και περιβάλλοντος. Αν δεν περάσει από αυτό το στάδιο, πήγαμε στο αμέσως, βλέπεις γρήγορη ματιά, συγκρίνεις με τη ματιά, με τη φωτογραφία που βλέπω εγώ από το πώς μιας άλλης, άρα άμεσα πάω να το κάνω. Εκεί είπαμε το εύκολο. Πρέπει πραγματικά να δεις ποιες είναι οι ατέλειες, σου είπα, να είσαι μόνη σου, στον καθρέφτη, χωρίς κανέναν, να δεις τα σημεία, τι σου φταίει, γιατί σου φταίει, να κλάψεις γι' αυτό, αφού θα έχεις θυμώσει πρώτα, και μετά να βρεις τις σωστές λύσεις. Και εδώ ερχόμαστε αυτό που ήθελα να πω λίγο πριν, ότι όλοι είπες ότι είναι όλα εύκολα. Δυστυχώς, άλλο ένα λάθος εμάς των γιατρών, γιατί είναι μεγάλη ζήτηση, κάναμε να φαίνονται τα πράγματα εύκολα. Τίποτα στη δικιά μας ειδικότητα δεν είναι εύκολα. Γιατί, παράδειγμα, και το μηχάνημα που είπες για το αδυνάτισμα, πρέπει και διατροφή και περπάτημα. Κατάλαβες. Αλλά πόσοι έρχονται και λένε θα μπω στο μηχάνημα. Μόνο με το μηχάνημα. Έχω έρθει και σου λέω θέλω να χάσω πόντους και μου λες κομμένος ο υδατάνθρακας για 2-3 μέρες και πολύ νερό και δεν κάνω τίποτα από όλα αυτά. Γιατί περιμένω το μηχάνημα. Όμως τι γίνεται, αυτό σου λέει δεν πειράζει. Ο γιατρός το έκανε να φαίνεται εύκολο, δεν πειράζει. Φωτεινούλα μου, έλα κι εσύ. Ο γιατρός θεωρεί ότι με μία θεραπεία θα σε κάνω έτσι και δημιουργεί αυτές τις φρούδες ελπίδες ότι θα είναι εύκολο και η απογοήτευση είναι μεγαλύτερη από τη μη επίτευξη του αποτελέσματος, γιατί όταν εσύ το θεώρησες εύκολο να έρθεις, εγώ δεν στο πέτυχα με αυτό που ήθελες, αμέσως είναι φταίς εσύ, φταίει ο γιατρός, πρώτα φταίει ο γιατρός για σένα και αν το πετύχεις και το κάνεις και δεύτερη φορά, φταίς εσύ.